Τόνι, για πες μου, ήσουν ο πρόεδρος των αεροπλάνων. Δεν θα το πιστέψετε, εκεί που δούλευα παλιότερα κάτω στα εκθεσιακά κέντρα στο ελληνικό, με τον Defender και όλα αυτά τα πράγματα και τα Ποσειδόνια τα παλιά, βρήκα τον τέος πρόεδρο. Δεν πειράζει να το βάζω στο YouTube, σε πειράζει? Όχι. Πω. Μπορώ να τα κουμπίσω, είναι αληθινό. Κάτσε τα κουμπίσω, τα κουμπάω. Πάμε στο τατόι άμα θέλει. Για να κάνουμε και τίληση και να το τραβήξεις. Σου έχει πει ο τέτοιος ότι με μάτρες έχω βά. Ο μάρτυρας του Ιαχωβά δεν με πειράζει. Ναι, το θέμα είναι έχω συνάθρηση το απόγευμα. Α, έχει συνάθρηση. Βγάζεις λίγο το φτερό να τραβήξω λίγο και τη μηχανή. Τράβα. Όχι, λίγο το φτερό να βγάλεις, εσύ μην κάνω καμιά... Ναι, το απ' έξω τράβηξα, η λογική να τραβήξει το μέσα. Όπου και αυτή εδώ είναι η διάσημη μηχανή. Για να δεις. Εκείνη είναι από μηχανισμοί μέσα. Έγινε, καλό ήταν, το κλείνω.